Η εταιρεία μας, EKA Limited, ιδρύθηκε το 1946 και σε 2 χρόνια συμπληρώνει 80 χρόνια παρουσία στην οικοδομική βιομηχανία. Διαχρονικός στόχος της EKA είναι να προσφέρει ποιοτικές λύσεις σε πελάτες που έχουν ιδιαίτερες απαιτήσεις όσον αφορά την αισθητική και την ποιότητα. Για να αναδείξουμε την πολυτέλεια του έργου, χρησιμοποιήσαμε τα κατάλληλα υλικά και brands όπως τα μίξερ της Fatini, μιας Ιταλικής εταιρείας που πρωτοπορεί σε σχεδιασμό και ποιότητα. Τα κεραμικά της επίσης Ιταλικής Mirage, η οποία διατηρεί αποκλειστικές συνεργασίες με διάσημους Ιταλούς designers. Επίσης, μία από τις πιο γνωστές εταιρείες της Ιταλίας, ονόματι Inta, επιλέχθηκε για τα αξεσουάρ του μπάνιου, διότι προσφέρει πάρα πολλές επιλογές σε έπιπλα μπάνιου, καμπίνες ντους, αλλά και καθρέφτες μεταξύ άλλων. Μελετώντας τις προδιαγραφές του έργου ΚΟΕΟ, είναι ξεκάθαρο ότι τα υλικά που έχουν επιλεχθεί είναι πολύ ψηλής ποιότητας, καθώς προέρχονται από τα πιο αναγνωρίσιμα brands της Ευρώπης. Έργα τέτοιας εμβέλειας είναι σπάνια στην Κύπρο. Η σχεδιαστική ομάδα έχει καταφέρει στο ίδιο έργο να δημιουργήσει 7 διαφορετικούς σχεδιασμούς επαύλαιων, κάνοντας το έργο πιο ελκυστικό και μοναδικό, χαρακτηριστικά τα οποία του δίνουν τη δυνατότητα να προσελκύσει ακόμα και τον πιο απαιτητικό πελάτη.